Φορτισμένο παραμένει το κοινωνικό κλίμα έναντι των πολιτικών, με αυγά, γιαούρτια και πορτοκάλια. Επιτέθησαν στον Υφυπουργό Ανάπτυξης Άδωνη Γεωργιάδη διαδηλωτές στη Λέσβο. Ο κ. Γεωργιάδης βρισκόταν στο κτίριο της Γενικής Γραμματείας Νησιωτικής Πολιτικής. Η αστυνομία χρειάστηκε να καταστρώσει σχέδιο για την φυγάδευσή του από τους φοιτητές που είχαν συγκεντρωθεί εκεί, οι οποίοι τελικώς κατάφεραν το στόχο τους. Με μια επιχείρηση που, όπως αποτυπώθηκε, θυμίζει πλάνο σε γρήγορη κίνηση, η αστυνομία κατάφερε να φυγαδεύσει τον Υφυπουργό Άδωνη Γεωργιάδη, αν και με απώλειες, γιατί και οι διαδηλωτές με την ίδια ταχύτητα εξφαινώνησαν αυγά, γιαούρτια και πορτοκάλια, πετυχαίνοντας στόχο. Στο τέρμα τον Γκάζι, το αυτοκίνητο της αστυνομίας ξεφεύγει από το πλήθος, ο Υφυπουργός φυγαδεύεται, λίγες οι παράπλευρες απώλειες, αλλά η πολιορκία στη Γενική Γραμματεία Αιγαίου και Νησιωτικής Πολιτικής συνεχίστηκε για λίγο ακόμα. Οι διαδηλωτές, φοιτητές ως επιτοπλίστων του Πανεπιστημίου Αιγαίου, πολιορκούσαν από νωρίς το κτίριο με στόχο να μην αφήσουν τον Υφυπουργό να βγει αυλαβής από αυτό. Στην ουσία αντιδρούν με τη συμμετοχή του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού στη νέα κυβέρνηση. Μια συμμετοχή που για τον κύριο Γεωργιάδη, στις δηλώσεις που έκανε καθήμενος κάτω από πίνακα του Ανδρέα Παπανδρέου πριν την επίθεση, μοιάζει με όνειρο πολιτικό που πραγματοποιήθηκε και μάλιστα πρώιμα. Από την πρώτη μέρα που μπήκε στο Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό, πίστευε στις δυνάμεις του Γιώργου Καρατζαφέρη και στην ικανότητά του να διακυβερνήσουμε. Το είχα πει πολλές φορές άλλωστε σε τηλεοπτικά δελτία, δεχόμενος τον γέλοτα και τα μηδιάματα συναδέλφων σας. Οφείλω να ομολογήσω τον πίστευα θα συμβεί τόσο γρήγορα. Οι διαδηλωτές ακολούθησαν τον Υφυπουργό και σε άλλους σταθμούς της επίσκεψής του στη Λέσβο, με τις ίδιες διαθέσεις και με τα ίδια πολεμοφόδια.